Καλησπέρα. Σήμερα είμαστε στην Αράχοβα, στην τουριστική μονάδα 5 Ράχες. Μαζί μας έχουμε έναν εκ των ιδιοκτητών, τον Πάρη Ανδρέου Λεόντιο. Καλησπέρα Γιώργο. Καλώς ήρθες για άλλη μια φορά στη μονάδα μας. Να πούμε ότι η μονάδα εντάχθηκε στο πρόγραμμα ΕΣΠΑ 2014-2020 και συγκεκριμένα στην δράση ενίσχυση της ίδρυσης και λειτουργίας νέων μικρομεσαίων τουριστικών επιχειρήσεων με ποσοστό επιχορήγησης 50%. Εδώ έχουμε την καινοτομία ότι έχουμε συνδυάσει δύο επενδυτικά σχέδια για τη δημιουργία μιας κοινής τουριστικής μονάδας με αποτέλεσμα να μεγιστοποιούνται οι υπηρεσίες που μπορούν να απολαύσουν οι επισκέπτες. Να πούμε ότι έχει δημιουργηθεί μια υπερπολιτελή λοιπόν μονάδα, πολύ φιλική και ζεστή προς τον επισκέπτη, με πολλές ανέσεις όπως τζάκι σε κάθε δωμάτιο, με πισίνα, με εξωτερικό τζακούζι. Εξωτερικό τζάκι, θέα προς το χωριό, η οποία έχει 360 μοίρες θέα γύρω-γύρω από τη μονάδα. Τη μια πλευρά βλέπουμε Αράχοβα, από την άλλη Λιβαδιά. Απέναντι βλέπουμε Βόρεια Πελοπόννησο με Κορινθιακό. Ταυτόχρονα στο κατάλημα, εκτός από τα δωμάτια, υπάρχει και ένα μπαρ το οποίο είναι ανοιχτό ως προς όλους τους πελάτες και εκτός ξενοδοχείου και εντός ξενοδοχείου. Άρα και υπηρεσία καφέ μπορείτε να παρέχετε να έρθει κάποιος επισκέπτης για το Ακριβώς. καφέ του, το γλυκό του κλπ. Φυσικά να πούμε εδώ ότι το επενδυτικό σχέδιο ουσιαστικά αφορούσε την δημιουργία αυτής της μονάδας. Άρα ξεκινήσαμε από το 0. Από οικόπεδο ακόμα που ήταν μέχρι και την τελική της μορφή, τη σημερινή μορφή. Ουσιαστικά με το συνδυασμό αυτών των δύο επενδυτικών δημιουργήσαμε μια μονάδα με κόστος μεγαλύτερο από 700.000 ευρώ, καταφέροντας να πάρουμε το 50% ως χρηματοδότηση. Πάρη, πες μας δύο λόγια για το πρόγραμμα, πώς το βίωσες εσύ, όλη τη διαδικασία, την εμπειρία σου γύρω από αυτό. Βασικά το πρόγραμμα είχε πάρα πολύ μεγάλη γραφειοκρατία και πιστεύω ότι σε αυτό μας υπερβοήθησες, σε αυτό το κομμάτι εσύ και το γραφείο σου. Γιατί το ΕΣΠΑ είναι ένα πολύ απαιτητικό πρόγραμμα. Χρειάζονται όλα τα τιμολόγια να συμφωνούν όλα με τις συμβάσεις που γίνονται ως προς τους προμηθευτές και ως προς τους εργαζόμενους. Και ήταν μια πολύ δύσκολη, να πω, εμπειρία, η πρώτη εμπειρία, γιατί ήταν η πρώτη εμπειρία σε αυτό το κομμάτι. Ήταν μια δύσκολη, αλλά τη βγάλαμε πέρα, πιστεύω, αυτή την εμπειρία. Κοίταξε, ουσιαστικά θέλουμε να γίνει μια καλή παρακολούθηση και να συμφωνούν οι συμβάσεις, τιμολόγια, δελτία αποστολής, πληρωμές σύμφωνα με το υλοποιηθέν αντικείμενο. Οπότε εδώ πέρα, λόγω του ότι είχαμε και την καινοτομία, την ιδιαιτερότητα κιόλας, ότι έχουμε δύο επενδυτικά σχέδια συνδυασμένα σε μία μονάδα, έπρεπε να υπάρχει απόλυτη διακριτότητα σε όλες τις δαπάνες. Υπάρχει μια γραφειοκρατία, ναι, τα προγράμματα του ΕΣΠΑ γενικά έχουν μια γραφειοκρατία και θα πρέπει να είστε προετοιμασμένοι γι' αυτό, αλλά γι' αυτό χρειάζεται το σύμβουλο ώστε να μπορέσει να σε βοηθήσει και να σε υποστηρίξει σε αυτό. Και το βασικό είναι ότι ο πελάτης που έρχεται δεν μπορεί να καταλάβει ότι υπάρχουν δύο εταιρείες μέσα στον ίδιο χώρο. Διαφορετικά, για να γίνει όλο αυτό το κτίριο, δεν μπορεί να καταλάβει την ταλαιπωρία μέσα σε εισαγωγικά. Και τι προϋπολογισμό. Γιατί με ένα επενδυτικό σχέδιο δεν θα μπορούσε να δημιουργηθεί όλο αυτό. Προφανώς. Αυτές οι υποδομές. Θα μπορούσε να δημιουργηθεί μια φτωχή, πάρα πολύ φτωχή έκδοση αυτού του κτηρίου. Γιατί τώρα, αυτή τη στιγμή, μιλάμε για 6 δωμάτια. Δεν μιλάμε για μια μικρή μονάδα, ούτε μια τεράστια μονάδα. Η οποία έχει ό,τι πιο σύγχρονο μπορούμε να βάλουμε μέσα σε ένα δωμάτιο. Ταυτόχρονα παντρεύουμε και το παραδοσιακό με το σύγχρονο. Γι' αυτό σε όλα μας τα δωμάτια έχουμε βάλει τα τρία στοιχεία που είναι μάρμαρο, πέτρα, ξύλο. Σε όλα μας τα δωμάτια έχουμε τζάκι. Και το πιο βασικό απ' όλα, προσφέρουμε την ησυχία και την ηρεμία για τον πελάτη για να μπορεί να απολαύσει τις διακοπές του. Και να ξεκουραστεί. Και να ξεκουραστεί, ακριβώς. Με την εμπειρία που έχεις μέχρι τώρα από το προηγούμενο πρόγραμμα του ΕΣΠΑ, θα ξαναεπιχειρούσες να χρηματοδοτηθείς? Θα ξαναεπιχειρούσα σε περίπτωση που θα χρειαστεί να κάνω μια επέκταση στο υπάρχον κτίριο ή στην υπάρχον εταιρεία. Θα ήθελα να ξαναμπω σε ΕΣΠΑ γιατί με βοήθησε πάρα πολύ. Μπορεί να έχεις π.χ. το κεφάλαιο, αλλά πάντα με το ΕΣΠΑ σε βοηθάει να κάνεις κάτι πιο πάνω από αυτό που έχεις φτιάξει. Που έχεις σχεδιάσει. Που έχεις σχεδιάσει, ακριβώς, ευχαριστώ. Πας ένα βήμα πιο πάνω με αυτή τη βοήθεια. Ουσιαστικά τα προγράμματα σου δίνουν αυτή τη δυνατότητα να μπορέσεις να δεσμεύσεις λιγότερα χρήματα από αυτά που αρχικά είχες προγραμματίσει να διαθέσεις ή να διαθέσεις τα ίδια χρήματα και να πας σε κάτι ακόμα καλύτερο, να να υλοποιήσεις ένα ακόμα μεγαλύτερο επενδυτικό σχέδιο και να μπορέσεις να το φέρεις στη μορφή που έχεις σχεδιάσει, που έχεις φανταστεί. Πάρη, σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ, Γιώργο. Καλή σεζόν. Καλή σεζόν να έχουμε. Καλές γιορτές τώρα και σας περιμένουμε και στο να δείτε το χώρο μας από κοντά. Να επισκεφτείτε τις 5 Ράχες, από τις πιο ποιοτικές μονάδες στην Αράχοβα, μοναδική εμπειρία. Σας την προτείνω να επιφυλαχθώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνεργασία.